Πήγαμε στη λαϊκή, οπότε πάμε να σας δείξω τι έχουμε πάρει. Θα ξεκινήσω με τα ψαράκια. Έχουμε πάρει 2 τσιπούρες για να γίνουν στην ψισταριά σήμερα και κάτι γαρίδες, οι οποίες είναι extra large. Νομίζω King κάτι τις είπε. Τα φυλάκι σουλτανίνα, το δοκιμάσαμε και ήταν πάρα πολύ γλυκό, πεντανόσιμο. 12 αυγουλάκια, σέλινο και καροτάκια, φρέσκα καροτάκια. Μας είπε να μην μπουν καν ψυγείο, να το κρατήσω έξω. Εδώ έχουμε πρασινάδες, κρεμμύδι φρέσκο, μαϊντανό και άνηθο, πιπεγιές κόκκινες και πράσινες, ντοματούλες. Μ' άρεσαν πάρα πολύ αυτές που βρήκαμε. Εδώ πήρα κάποια τσαγάκια, φλαμούρι, Λουίζα και μισό κιλό κορκότο, γιατί θέλω να κάνω γιαουρτόσουπα. Πείτε μου από κάτω πόσοι γνωρίζετε αυτό το φαγητό. Πατάτες. Ροδάκινα ή νεκταρίνια, ρε παιδιά, πάντα τα μπερδεύω. Νομίζω ροδάκινα είναι αυτά. Λεμόνια, πραγματικά extra large. Πορτοκαλάκια που μας είπαν ότι είναι πάρα πολύ γλυκά, για χυμό τα παίρνουμε. Κάποια μανιτάρια, πορτομπέλο. Ο Αλέξ αποφάσισε να κάνει τουρσί, λέει, οπότε πήρε αυτά τα πράσινα πιπεράκια που είναι πικάντικα, κρεμμύδια, μπανανούλες και αυτά τα πράσινα τα ντοματάκια, γιατί θέλει να δοκιμάσει τουρσί μαζί με τα πιπεράκια. Άμα το κάνει θα σας πω και γνώμη.